έναν καιρό σε μια πολύ όμορφη πόλη, τη Ζουζουνούπολη, δημιουργήθηκε μεγάλο κυκλοφοριακό πρόβλημα. Οι άνθρωποι δεν έβλεπαν τα σήματα, ούτε ακολουθούσαν τους κανόνες οδικής κυκλοφορίας. Έτσι στους δρόμους επικρατούσε αναρχία, κάθε μέρα συνέβαιναν πολλά ατυχήματα, οι άνθρωποι τσακώνονταν και ήταν πολύ δυσαρεστημένοι. Αποφάσισαν λοιπόν να καλέσουν στην πόλη τους τον κύριο Κοκ για να τους βοηθήσει. Γεια σας, είμαι ο κύριος Κοκ. Για όποιον δεν γνωρίζει ολόκληρο το όνομά μου, με λένε κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Με τη βοήθεια μου μπορείτε να κυκλοφορείτε άφοβα και με ασφάλεια στους δρόμους. Α, έρχονται και οι φίλοι μου τροχονόμοι. Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, κύριε Κοκ. Έχω μια αποστολή για σας. Τι αποστολή? Πρέπει να πάτε στη Ζουζουνούπολη, γιατί εκεί υπάρχει μεγάλο κυκλοφοριακό πρόβλημα και πρέπει να το λύσετε. Πώς θα το καταφέρουμε? Πρέπει να μάθετε στους κατοίκους της πόλης να υπακούσουν σε μένα. Οι τροχονόμοι μπαίνουν αμέσως στο αεροπλάνο και ταξιδεύουν στη Ζουζουνούπολη. Φίλε, πού πας? Το φανάρι είναι κόκκινο. Και τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι πρέπει να περιμένεις. Όταν γίνει πράσινο μπορείς να ξεκινήσεις. Το πορτοκαλί φανάρι τι σημαίνει? Σημαίνει ότι πρέπει να ελέγξουμε καλά τον δρόμο και να περάσουμε με προσοχή. Παιδιά μου, μην παίζετε ποδόσφαιρο στο πεζοδρόμιο. Είναι πολύ επικίνδυνο. Αν η μπάλα ξεφύγει στο δρόμο, σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να τρέξετε να την πιάσετε. Γιατί, μα είναι η μπάλα μας. Ναι, αλλά τα αυτοκίνητα τρέχουν με μεγάλη ταχύτητα και ίσως μην προλάβουν να σταματήσουν. Και τι θα συμβεί τότε? Δεν θέλετε να ξέρετε τι θα συμβεί. Κυρία μου, πρέπει να φορέσετε τη ζώνη ασφαλείας. Δεν μπορώ να την βάλω, με ενοχλεί. Πρέπει πάντα να φοράτε τη ζώνη ασφαλείας γιατί μπορεί να φρενάρετε απότομα και να χτυπήσετε. Επίσης, πρέπει να βάλετε το παιδί σας στο πίσω κάθισμα. Εντάξει, θα το βάλω αμέσως. Φίλοι μου, προσέχετε να περνάτε πάντα από τις διαβάσεις και εσείς οδηγοί πρέπει πάντα να σταματάτε στις διαβάσεις για να περνούν οι πεζοί. Πού πας χωρίς κράνος? Οι μέρες περνούσαν και οι τροχονόμοι δούλευαν σκληρά, προσπαθώντας να μάθουν στους ανθρώπους πώς να κυκλοφορούν με ασφάλεια στους δρόμους. Μετά από ένα χρόνο σκληρής δουλειάς κατάφεραν να λύσουν τα προβλήματα. Έτσι οι άνθρωποι ήταν ξανά χαρούμενοι και ευτυχισμένοι. Αγαπητοί μου τροχονόμοι, σας ευχαριστούμε και σας ευγνωμονούμε που ήρθατε στην πόλη μας. Σας οφείλουμε πολλά, τη γαλήνη μας, την ηρεμία μας και την ευτυχία μας. Όσα και να πω, είναι λίγα για το μεγάλο καλό που μας κάνατε. Εμείς κάναμε το καθήκον μας. Από εδώ και στο εξής, πρέπει μόνοι σας να προσπαθήσετε για την ασφαλή κυκλοφορία στους δρόμους. Σας δίνουμε και αυτό το βιβλίο οδικής συμπεριφοράς που περιέχει όλους τους κανόνες. Ευχαριστούμε. Θα τους διαβάσουμε και θα τους στηρούμε πάντα. Δεν θα χαθούν πια άλλες ζωές στους δρόμους. Τροχονόμοι γύρισα πίσω στον κύριο Κοκ χαρούμενοι που έβγαλα σε πέρα στην αποστολή τους. Είμαι πολύ περήφανος για σας. Και με ασφάλεια απέναντι περνούσα. Το μάθα βλέπουμε δεξιά και αριστερά. Και πριν περάσουμε ξανά στα δεξιά, πάτησε φρένο στα λάθη μες στον δρόμο. Πάτησε φρένο και μάθε το καλά. Δεν είναι αστείο ζωή, έχεις μια μόνο. Οδική ασφαλεία, αυτό θα πει μαγιά. Οδική ασφαλεία, αυτό θα πει μαγιά.